Και θέλω να έρθει επάνω να τη δούμε που είναι. Και να έρθει και η τούρτα, παρακαλώ. Πού είναι? Έλα ρε. Κοιτάξτε τι το κουβάζω, λάδι. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε να την κλάστρα έφερες τούρτα. Δεν βρήκα τούρτα και πέρασε την κλάστρα. Θα μου ψήξετε να άφησε. Σίγουρα μου μπορεί να κάνει μόνο και αυτό. Ανάβει και η Γιάννη. Έτσι, πάμε όλοι μαζί τραγουδάμε για τον Κωνσταντίνο τη Ρούλα, την Άννα Μαρία και την Κάτια το τραγουδάκι. Να ζήσεις Κωνσταντίνο Ρούλα με την Κάτια. Όλα, όλα, μεγάλα γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τη γνώση στο φως και όλοι να λένε ένα μία το φως. Να σου πάντα καλά, επιτυχίες σε ό,τι κάνεις στη ζωή σου, έτσι, σ' αρέσει το τραγούδι, Ακολουθείς τα βήματα της Στέλλας. Τώρα θα δεις που θα φύγει, κοίτα κι άλλη. Δεν το εσύ πήγε το τι να πω, δεν ξέρεις, μας εντυπωσιάζει κάθε φορά. Εντάξει, εγώ σου έχω μέσα από την καρδιά μου ό,τι καλύτερο να σου συμβεί στη ζωή σου. Εντάξει, ευχαριστώ πάρα πολύ.